ξέσπασμα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου βρήκε την Ελλάδα με νοπά ακόμη τα σημάδια από τους Βαλκανικούς πολέμους. Ήταν μόλις η δεύτερη φορά στην ιστορία της, μετά τον αγώνα για ανεξαρτησία, που η Ελλάδα κέρδισε εδάφη έπειτα από πόλεμο και κατάφερε έτσι να διπλασιάσει σχεδόν το μέγεθος και τον πληθυσμό της. Αυτό δημιούργησε την αίσθηση στην κοινωνία ότι ο στρατός της ήταν έτοιμος να συγκρουστεί με αξιώσεις για νέες προσαρτήσεις. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος πίστευε ότι ο πόλεμος ήταν μοναδική ευκαιρία για την απόκτηση των αλήτρωτων εδαφών και γι' αυτό η Ελλάδα έπρεπε να ταχθεί στο πλευρό της Αγγλίας, Γαλλίας και Ρωσίας. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος όμως είχε άλλη άποψη. Θαυμαστής του προσικού μιλιταρισμού και βέβαιος για την νίκη της Γερμανίας, ο ανώτατος άρχοντας του κράτους και κουνιάδος του Κάιζερ είχε αποφασίσει ότι η Ελλάδα δεν θα ταχθεί στο στρατόπεδο της Αντάντ. Γι' αυτό το λόγο επέλεξε τη διαρκή ουδετερότητα. Αυτή η διχογνωμία οδήγησε στο πρώτο από τα δύο μεγάλα σχίσματα της ελληνικής ιστορίας του 20ου αιώνα, τη διαίρεση μεταξύ βενιζελισμού και αντιβενιζελισμού. Ο εθνικός διχασμός, όπως επικράτησε να αποκαλείται, επρόκειτο να διαρκέσει μία 20ετία με βαθιές πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές συνέπειες. Στην Ελλάδα του διχασμού θα μας ξεναγήσει ο ιστορικός Σωτήρης Ριζάς, διευθυντής ερευνών στο Κέντρο Έρευνας της Ιστορίας του Νεότερου Ελληνισμού της Ακαδημίας Αθηνών. Ο Σωτήρης Ριζάς έχει ασχοληθεί με τους πολιτικούς θεσμούς στο Μεσοπόλεμο, καθώς και με τις πολιτικές και διπλωματικές πλευρές της Μικρασιατικής εκστρατείας από την οπτική του εθνικού διχασμού. Να ξεκινήσω λίγο ανάποδα και να σας ρωτήσω αν πιστεύετε, μία άποψη αρκετά διαδεδομένη, ότι είναι χαρακτηριστικό του ελληνικού λαού ο εθνικός διχασμός. Νομίζω ότι μόνο φαινομενικά είναι έτσι. Υπήρξαν συγκεκριμένες ιστορικές συνθήκες που οδήγησαν σε αυτή τη διχοστασία. Υπήρξαν και συνέπειες από τη γεωγραφική θέση της χώρας, η οποία αντιμετώπισε αντιφατικές πιέσεις από πολύ ισχυρές δυνάμεις, ακριβώς με την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Υπήρχε ο διχασμός ανάμεσα σε βενιζελικούς, αντιβενιζελικούς και φυσικά μετά ο διχασμός ανάμεσα στην αριστερά και στη δεξιά. Εσείς θεωρείτε ότι αυτό δεν υπάρχει πια? Πολλά από τα θέματα τα οποία ήταν σχετικά με τις διαμάχες αυτές νομίζω ότι εξακολουθούν να συγκινούν, τουλάχιστον ορισμένα τμήματα της κοινής γνώμης, της κοινωνίας, αλλά οι διχασμοί καθεαυτοί ως ενεργά σχίσματα όχι και βέβαια δεν υπάρχουν. Για να πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή, ο Βενιζέλος δεν είναι κατά του θεσμού της βασιλείας. Βλέπουμε ότι ξεκινάνε τα πολύ μεγάλα προβλήματα όταν αναλαμβάνει ο βασιλιάς Κωνσταντίνος. Ο Βενιζέλος, ερχόμενος στην Ελλάδα το 1910, επιδιώκει να έχει μια αρμονική σχέση με το στέμμα και ο θρόνος να έχει ένα σημαντικό ρόλο στην ελληνική πολιτική. Τα προβλήματα αρχίζουν στην ουσία το 1914, αρκετά μετά και από την άνοδο του Κωνσταντίνου στο θρόνο, όταν η Ελλάδα πρέπει να κάνει την επιλογή της πολιτικής της σε σχέση με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο Βενιζέλος πιστεύει ακράδαντα ότι θα νικήσει στον πόλεμο αυτό η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία και συνεπώς η συμμαχία
της Ελλάδας με τη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία είναι αναγκαία προϋπόθεση στη σκέψη του, προκειμένου να εκπληρωθεί η μεγάλη ιδέα στο σύνολό της. Αντίθετα, ο Κωνσταντίνος φαίνεται να πιστεύει ότι η Γερμανία θα επικρατήσει στον πόλεμο, ότι είναι η πιο ισχυρή στρατηγική δύναμη, ότι θα επικρατήσει στην ξηρά, όπου έχει τις ισχυρότερες δυνάμεις, και συνεπώς ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να εναντιωθεί στη Γερμανία. Πρέπει να τηρήσει ουδετερότητα. Είχε και σχέσεις με τον Γκάιζερ μέσω της γυναίκας του. Υπάρχουν σχέσεις πολιτισμικές, υπάρχουν σχέσεις συγγενικές. Η Γερμανία εκείνης της εποχής δεν είναι μια αδιάφορη χώρα για την Ελλάδα. Πάρα πολλά μέλη των ελληνικών ηγετικών ομάδων, μεταξύ αυτών και ο Κωνσταντίνος, έχουν επαφές και δεσμούς με τη Γερμανία. Από την άλλη πλευρά ο Βενιζέλος, εκφράζοντας ίσως και περισσότερο αστικά στοιχεία της ελληνικής κοινωνίας, προσανατολισμένα προς τις επιχειρήσεις, αισθάνεται και κάποια εκλεκτική συγγένεια προς τη Βρετανία και προς τις δυτικές δημοκρατίες. Νομίζω πάντως ότι το ιδεολογικό στοιχείο γενικά μάλλον είναι δευτερεύον. Η βασική επιλογή που έπρεπε να κάνει η Ελλάδα τότε ήταν γεωπολιτική. It's a long, long way to Tipperary, but my heart's right there. Θέλει ο Βενιζέλος να πάει η Ελλάδα στον πόλεμο, ο βασιλιάς δεν θέλει. Εκεί υπάρχουν παραιτήσεις, ξανά παραιτήσεις. Τα πράγματα φτάνουν σε ένα δύσκολο σημείο το Φεβρουάριο του 1915, όταν πρόκειται να γίνει η συμμαχική εκστρατεία στην Καλύπολη. Εκεί ο Βενιζέλος πιστεύει ότι πρέπει επιτέλους η Ελλάδα να συμμετάσχει και ο Κωνσταντίνος αποτρέπει τη συμμετοχή της χώρας στην εκστρατεία. Ο Βενιζέλος παραιτήθηκε, προκάλεσε εκλογές, πιστεύοντας ότι θα εξαναγκάσει τον Κωνσταντίνο να ακολουθήσει την πολιτική του. Επικράτησε πράγματι στις εκλογές. Τότε όμως φαίνεται να υπάρχει μια πρώτη αποκριστάλλωση αυτού του χάσματος, για τον πολύ απλό λόγο ότι στην εκλογική αναμέτρηση συμμετείχε και ένα νέο κόμμα που αποκλήθηκε, κόμμα των Εθνικών Φρόνων, με επικεφαλής τον Δημήτριο Γούναρη. Απετέλεσε τον πόλο έλξης όσων αποκλήθηκαν αντιβενιζελικοί. Όσων χαρακτηρίστηκαν δηλαδή από την αντίθεσή τους προς τον Βενιζέλο και οι οποίοι ήταν και προσκολλημένοι πια προς το στέμμα. Από το σημείο αυτό και μετά υπάρχουν όλα τα στοιχεία τα οποία θα οδηγήσουν σε ένα μακροχρόνιο διχασμό. Ο Βενιζέλος κέρδισε στις εκλογές, όπως είπαμε. Με μεγάλη δυσκολία ο Κωνσταντίνος τον κάλεσε μετά από 2 μήνες να σχηματίσει και πάλι κυβέρνηση. Σύντομα τέθηκε το θέμα της συμμετοχής της Ελλάδος εκ νέου και για δεύτερη φορά πια ο βασιλιάς αρνήθηκε να ικανοποιήσει το αίτημα του Πρωθυπουργού. Ο Βενιζέλος παραιτήθηκε οριστικά πια από την Πρωθυπουργία
απήχε από τις νέες εκλογές, τις οποίες προκήρυξε ο βασιλιάς, και έκτοτε τα πράγματα παίρνουν οριστικά το δρόμο προς τη ρήξη. Πέρασαν αρκετοί μήνες, έως ότου τον Αύγουστο του 1916 γίνει το κίνημα Εθνικής Αμήνης από στοιχεία φιλικά προς το Βενιζέλο στη Θεσσαλονίκη. Γιατί έγινε αυτό το κίνημα? Γιατί ο Βενιζέλος και οι οπαδοί του πιστεύουν ακράδαντα ότι εάν δεν προχωρήσουν σε αυτό το βήμα, θα χαθεί η Μακεδονία, η οποία είναι το εδαφικό κέρδος της Ελλάδας από τους δύο Βαλκανικούς πολέμους. Έχουν ισχυρά στοιχεία για να το πιστεύουν. Ο βασιλιάς και οι προσκύμενες σε αυτόν κυβερνήσεις είχαν επιτρέψει την προέλαση γερμανικών και βουλγαρικών δυνάμεων, είχαν παραδώσει το ισχυρό οχυρό του Ρούπελ και είχαν επιτρέψει την αιχμαλωσία ενός σώματος στρατού. Της αμήνης τα παιδιά διώσανε το βασιλιά. Της αμήνης το καπέλο έφερε το Βενιζέλο. Της αμήνης το σκουφάκι έφερε το Λευτεράκι. Της αμήνης τα παιδιά διώσανε το βασιλιά. Της αμήνης το καπέλο. Βρισκόμαστε στο πίσω μέρος του λόφου του Φιλοπάπου, βλέπουμε και το μνημείο εκεί. Πώς σχετίζεται αυτό με το διχασμό? Σχετίζεται γιατί στο Φιλοπάπου το 1916, στα πολύ γνωστά ως Νοεμβριανά, σημειώθηκαν συγκρούσεις αφενός μεταξύ Ελλήνων επιστράτων που οργάνωνε η κυβέρνηση που ήταν πιστή στο βασιλιά και ιδίως ο ηθήνων νους εκείνης της εποχής, ο Ιωάννης Μεταξάς, και από την άλλη πλευρά ενός γαλλικού αγήματος, το οποίο είχε αποβιβαστεί στην Αθήνα, επιδιώκοντας να επιβάλλει τους όρους που απαιτούσαν οι σύμμαχοι να εκπληρωθούν από τον βασιλιά Κωνσταντίνο. Το Νοέμβριο του 1916 θα ζητηθεί από την κυβέρνηση του βασιλιά να παραδώσει μια πολύ μεγάλη ποσότητα πολεμικού υλικού και να αποσύρει όλες τις στρατιωτικές δυνάμεις που έχει στη διάθεσή της νότια του ισθμού της Κορίνθου. Προκειμένου να επιβάλλουν την αποδοχή αυτών των όρων, αποβιβάζουν ένα μικρό άγημα, περί τους 3.000 άνδρες στην Αθήνα. Το άγημα αυτό προφανώς δεν επαρκεί για να επιβληθεί στην κυβέρνηση της Αθήνας, παρά μόνο αν αυτή η κυβέρνηση το επιθυμεί. Οι Γάλλοι προφανώς περίμεναν ότι δεν πρόκειται να αντιμετωπίσουν προβλήματα. Αντιμετώπισαν όμως πολύ σκληρή αντίσταση από μονάδες κυρίως επιστράτων, και στη διάρκεια βέβαια των συγκρούσεων αυτών γίνεται ένα πολύ σκληρό πογκρόμ των αντιβενιζελικών εναντίον των βενιζελικών στοιχείων των Αθηνών. Μία από τις κορυφαίες στιγμές του εθνικού διχασμού ήταν το λεγόμενο ανάθεμα κατά του Βενιζέλου που έγινε εδώ στο Πεντέον του Άρεως, όπου έχει σχηματιστεί ένα βουναλάκι από πέτρες. Τι ήταν ακριβώς αυτό? 3 εβδομάδες μετά τα Νοεμβριανά πραγματοποιείται εδώ η τελετή του αναθέματος κατά του Βενιζέλου. Πρόκειται για μια συμβολική πράξη αποβολής από το Εθνικό Σώμα του Βενιζέλου και κατά επέκταση των οπαδών του, και αυτό πραγματοποιείται με τη ρήψη λίθου. Πρόκειται για μια τελετή η οποία είναι μάλλον μοναδική στα ελληνικά πολιτικά χρονικά. Συμβολίζει την πλήρη αποκοπή μεταξύ των δύο παρατάξεων. Πρέπει να είμαστε σε αυτό το θέμα ακριβείς. Δεν έρχεται όλη η Εκκλησία να ταχθεί με τον αντιβενιζελισμό και τον βασιλέα. Μία μερίδα της θα υποστηρίξει τον Βενιζέλο. Στην περίπτωσή μας όμως εδώ στην Αθήνα, η Ιερά Σύνοδος υιοθετεί αυτή την τελετή και την παρακολουθεί. Το ανάθεμα συμβαίνει και σε άλλες 100 πόλεις της Ελλάδας. Ουσιαστικά οι πολίτες έπαιρναν μια πέτρα και την πετούσαν και φώναζαν Ακριβώς. ότι ο Βενιζέλος είναι προδότης. Ακριβώς.
άγαλμα του Κωνσταντίνου από πίσω. Οπότε υπάρχει ένας συμβολισμός. Είναι ένας από τους πρωταγωνιστές του δράματος και σε τελική ανάλυση είχε και πιστούς οπαδούς. Περίπου η μισή χώρα εκφράστηκε, στοιχήθηκε πίσω από τον Κωνσταντίνο. Η Λέσχη Φιλελευθέρων στη Χρήση του Λαδά 2 ιδρύθηκε το 1917 και ποια ήταν η αφορμή? Μέχρι τώρα υπήρχε η Αθηναϊκή Λέσχη. Διότι η Αθηναϊκή Λέσχη παραμένει προπύργιο των οπαδών του στέματος, των υποστηρικτών του βασιλιά. Οι φιλελεύθεροι, συνεπώς, πρέπει να αναζητήσουν τη δική τους στέγη. Ο διχασμός είναι τόσο απόλυτος που δεν μπορούν να συνυπάρξουν στην ίδια Προφανώς Λέσχη. υπάρχει και μια δυσκολία κοινωνικής συναναστροφής, όχι απλώς πολιτικής συνεννόησης. Η Λέσχη των Φιλελευθέρων πρόκειται να αποτελέσει το σημείο συνάντησης κυρίως των αστικών στρωμάτων, των ηγετικών ομάδων που ακολουθούν τον Βενιζέλο ήδη από το 1910. Φτάνουμε στο 1918 και ο Βενιζέλος καταφέρνει να βάλει την Ελλάδα στον πόλεμο. Μετά από συμμαχική παρέμβαση στις αρχές Ιουνίου του 1917, το ελληνικό κράτος ενοποιείται και πάλι. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος εξαναγκάστηκε να εγκαταλείψει τη χώρα. Στη θέση του ανήλθε στο θρόνο ο δεύτερος γιος του, ο πρίγκιπας Αλέξανδρος. Ο Βενιζέλος πράγματι επανήλθε. Κατόρθωσε να σχηματίσει έναν αξιόμαχο στρατό, με πολλά εμπόδια βέβαια. Είναι αρκετές οι στάσεις σε όλη τη χώρα, όσο είναι απρόθυμοι να συνδράμουν στην πολεμική προσπάθεια. Παρ' όλα αυτά δημιουργούνται αξιόμαχες ένοπλες δυνάμεις, οι οποίες συμμετέχουν και πολύ ενεργά στη συμμαχική προσπάθεια κατά τη τελευταία φάση του πολέμου στο Μακεδονικό μέτωπο. Το 1918, συνεπώς, το φθινόπωρο, ο Βενιζέλος έχει πετύχει το μίνιμουμ των στόχων του, να είναι η Ελλάδα παρούσα στο τραπέζι της ειρήνης μεταξύ των νικητών του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, που είναι η Αντάντ. Έτσι ευελπιστεί ότι θα μπορέσει να πετύχει τους εθνικούς στόχους, την εθνική ολοκλήρωση, την πραγματοποίηση της μεγάλης ιδέας. Και την πετυχαίνει. Φαίνεται να την πετυχαίνει. Το πρώτο βήμα είναι το Μάιο του 1919. Όταν η Ελλάδα λαμβάνει συμμαχική εντολή για να αποβιβάσει στρατό στην Σμύρνη, ο ανταγωνισμός με την Ιταλία είναι πολύ έντονος και οι υπόλοιποι σύμμαχοι, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Μεγάλη Βρετανία, η Γαλλία, δίνουν την εντολή στην Ελλάδα να καταλάβει την πόλη και την ζώνη υπέρηξη της πόλεως αυτής. Το έργο φαίνεται να ολοκληρώνεται τον Ιούλιο του 1920 με την υπογραφή της Συνθήκης των Σεβρών. Είναι η Ελλάδα των δύο υπήρων και των 5 θαλασσών. Τα όρια της ελληνικής επικράτειας φτάνουν περίπου τα 60 χιλιόμετρα από την Κωνσταντινούπολη και παραχωρείται επίσης η διοίκηση μιας ευρείας ζώνης στην Μικρά Ασία με επίκεντρο τη Σμύρνη, με την προοπτική μετά από 5 χρόνια να διεξαχθεί ένα δημοψήφισμα το οποίο θα αποφάσιζε για την τύχη αυτής της περιφέρειας. Κρήτη εσύ εγέννησες το Μεγαθένιζερο κι η φύση μόλες ομορφιές τον είχε πρικισμένο κι η φύση μόλες ομορφιές τον είχε πρικισμένο και την Ελλάδα έκαμε από μικρή μεγάλη. Ενώ όμως όλα δείχνουν ότι πρόκειται να πραγματοποιηθεί αυτό το όνειρο της μεγάλης ιδέας, οι εξελίξεις στην Τουρκία, στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας είναι διαφορετικές. Αναπτύσσεται το τουρκικό εθνικιστικό κίνημα
και η Ελλάδα πρέπει να πάρει και πάλι τα όπλα προκειμένου να επιβάλλει αυτούς τους όρους της συνθήκης. Σε αυτό το σημείο θα γίνουν οι εκλογές το 1920. Ο Βενιζέλος εντελώς αναπάντεχα και το κόμμα των Φιλελευθέρων ιτήθηκε. Υπάρχουν διεργασίες οι οποίες διαπερνούν το εκλογικό σώμα και δεν έχουν γίνει αντιληπτές. Οπωσδήποτε είναι μια μακρά περίοδος πολεμικής κινητοποίησης. Μπορεί η Ελλάδα να μην πολεμούσε συνέχεια όλα αυτά τα χρόνια. Παρ' όλα αυτά έχει δημιουργηθεί κόπωση. Υπάρχει ένα θέμα καταπιεστικής διοίκησης. Η τριετία 1917-1920 ως προς την εσωτερική της διάσταση δεν έχει καμία σχέση με το δημιουργικό έργο που έφερε η κυβέρνηση Βενιζέλου της περίοδου 1910-1914. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι μια διχασμένη χώρα. Ο Βενιζέλος θέλει να επιβληθεί οπωσδήποτε για να εφαρμόσει την πολιτική του. Αυτό σημαίνει σε πολύ μεγάλη έκταση πολιτικές διώξεις, εξορίες, εκδίωξη από τον κρατικό μηχανισμό. Υπάρχει επίσης ακόμα μια διάσταση. Ένα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού πλήττεται από τις ανατιμήσεις, από τον πληθωρισμό, από την έλλειψη αγαθών. Δεν υπάρχουν οι κανονικές συνθήκες που υπάρχουν σε μια ειρηνική περίοδο. Άρα όλος αυτός ο θρίαμβος του Βενιζέλου με τη συνθήκη των Σευρών, όπως ξέρουμε, δεν έχει αίσιο τέλος, αλλά αυτό που με έκανε εντύπωση είναι ότι έχουν δολοφονική απόπειρα εναντίον του. Αυτή εντάσσεται στο πλαίσιο του εθνικού διχασμού. Όταν ο Βενιζέλος πηγαίνει στο σιδηροδρομικό σταθμό της Λιών για να εγκαταλείψει πια τη Γαλλία, θριαμβευτής, και να επιστρέψει στην Ελλάδα, δύο απότακτοι αξιωματικοί του ελληνικού στρατού αποπειρώνται τη δολοφονία. Η απόπειρα αυτή αποτυγχάνει, ο Βενιζέλος επιστρέφει στην Ελλάδα. Ταυτόχρονα όμως, όταν τα νέα της απόπειρας φτάνουν στην Αθήνα, πρόκειται να συλληφθεί ο Ιωάννας Δραγούμης. Είναι μια ηγετική μορφή του αντιβενιζελικού στρατοπέδου και να εκτελεστεί επί τόπου. Κάτι που δεν το ήθελε ο ίδιος ο Βενιζέλος. Πιστεύουμε ότι δεν το ήθελε. Παρ' όλα αυτά υπάρχει αυτό το πλαίσιο της φοβερής αντιπαράθεσης που ξεφεύγει και από τα όρια της πόλωσης. Αυτές είναι οι συνθήκες και σε συνθήκες πολύ σκληρής διαίρεσης πρόκειται να διεξαχθούν και οι εκλογές της 1ης Νοεμβρίου του 1920. Το Βενιζέλος αναλαμβάνουν οι αντιβενιζελικοί με επικεφαλή στον Δημήτρη Γούναρη, συνεχίζουν όμως την πολιτική του Βενιζέλου στη Μικρά Ασία. Και ήθελα να σας ρωτήσω αν είχαν υποσχεθεί προεκλογικά ότι θα σταματήσουν την εκστρατεία. Προεκλογικά δεν είχαν υποσχεθεί ρητά ότι θα σταματήσουν την εκστρατεία, ότι η Ελλάδα θα απαντιστρωθεί από την Μικρά Ασία. Στο επίπεδο όμως των επαρχιών, των χωριών, στη διάρκεια της προεκλογικής καμπάνιας, φαίνεται ότι δεν διαψεύδουν την προσδοκία του τερματισμού του